Ναι. Αλλό. Αλλό. Oh, yes. Βασίλης, Πάτσικας, Βασίλης. Johannesburg. Πού τις βρήκατε τις φώτο? Από το Facebook, από αυτό που πήρανε χτες από το Facebook. Και με βρήκατε, ναι. Και τι θέλετε να κάνουμε, live στο Johannesburg. Ωραία, ωραία. Τι μαγαζίνι, ταβέρνα? Μπαράκι, ναι. Και ποιους θέλετε να έχω μαζί, να φέρω, τι άλλο? Πλήκτρα, τον Κόπα, το Θέμη τον Κόπα, το ξέρετε. Ναι, και Θάρα, ποιον θέλετε, αυτόν με τα μαλλιά ή αυτόν χωρίς τα μαλλιά? Το Φωτίο, ναι, ναι, βέβαια. Έχουμε και κόσμο εμείς, φέρνουμε και κόσμο μαζί μας, ναι. Εκεί θα το γεμίσουμε, ναι, ναι. Βέβαια, εκεί χειμώνας τώρα, μέσα θα παίξουμε, Μάλιστα, ναι. Ωραία. Ήχο φέρνουμε μαζί μας, έχουμε το Θεοδόση, τον Καρανίκα, ναι, και ήχο μαζί, ναι. Βέβαια, ναι. Πότε, τ' άλλο Σαββατοκύριακο, ναι. Βέβαια. Πολύ ωραία, ναι. Τι άλλο, βρήκατε και άλλες φωτογραφίες μέσα, τα πήρατε όλα τα δεδομένα τα δικά μου, είδατε ότι έχω, ναι, να βγάλετε και αφίσα, ναι. Βέβαια, να γεμίσετε όλο το Johannesburg, ναι, να το γεμίσετε όλο. Λεφτά, καλά είναι, 30 ευρώ, ναι, 30 ευρώ το άτομο, ναι. 30 ευρώ είναι καλά, ναι. Το άτομο, ναι, όχι όλοι μαζί, 30 ευρώ όλοι μαζί δεν είναι, εντάξει, ξέρεις, τώρα και εποχές είναι λίγο τέτοιο. 30 ευρώ το άτομο, ναι, είναι καλά, θα έρθουμε 3 άτομα, 90 ευρώ και 30 ευρώ ο ήχος, 120 ευρώ είναι όλα μαζί, ναι, οικονομικά. Μετά είναι και κοντά, Johannesburg μιλάμε, δεν είναι και, ναι, εντάξει. Οκ, hello my friend, hello,